14 Σεπτεμβρίου του 1829 η συνθήκη της Αδριανούπολης μεταξύ της Ρωσίας και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Με τη συνθήκη αυτή έληξε ο 10ος Ρωσοτουρκικός πόλεμος και μία από τις απόρριές της ήταν να γίνει ένα ακόμη αποφασιστικό βήμα για τη δημιουργία του ελληνικού κράτους. Όμως ας τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. 2 χρόνια νωρίτερα, οι αντιπρόσωποι των μεγάλων δυνάμεων, δηλαδή της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας και της Ρωσίας, συγκεντρώθηκαν στο Λονδίνο και αποφάσισαν να πιέσουν από κοινού το Σουλτάνο να δεχθεί την ειρήνευση στον ελλαδικό χώρο. Αυτή η ειρήνευση θα επιτυχανόταν μόνο με την παραχώρηση αυτονομίας στους εξεγερμένους Έλληνες και τη δημιουργία ενός υποτελούς κράτους στην Υψηλή Πύλη. Οι παραπάνω απόψεις διατυπώθηκαν γραπτώς στην περίφημη συνθήκη του Λονδίνου του 1827. Αυτή η στάση των μεγάλων δυνάμεων δεν ήταν συνέπεια των αλτρουιστικών ή των φιλάνθρωπων συναισθημάτων τους, αλλά πρόκειται για μια καθαρά πολιτική απόφαση που εξυπηρετούσε τα οικονομικά και τα πολιτικά του συμφέροντα. Ειδικότερα, η Βρετανική κυβέρνηση αποφάσισε να αναλάβει ενεργό ρόλο στο ζήτημα της Ελληνικής Επανάστασης για 2 λόγους. Πρώτον, η Βρετανική κοινή γνώμη πίεζε ασφυκτικά την κυβέρνηση να αναλάβει δράση υπέρ των Ελλήνων, ιδίως μετά από την απόβαση των στρατιωτικών δυνάμεων του Ιμπραήμ στην Πελοπόννησο και μετά από τις σφαγές τις οποίες αυτές προέβησαν. Δεύτερον, από το ξέσπασμα της Ελληνικής Επανάστασης το 1821, η πειρατεία είχε γιγαντωθεί στην Ανατολική Μεσόγειο, βλάπτοντας σημαντικά το βρετανικό εμπόριο. Ως εκ τούτου, η ειρήνευση στην Νοτιοανατολική Ευρώπη και στην Ανατολική Μεσόγειο μόνο όφελος για τη Μεγάλη Βρετανία θα είχε, αν αναλογιστεί κανείς ότι με αυτόν τον τρόπο θα δημιουργούνταν μία ακόμη βρετανική ζώνη επιρροής στο νότιο άκρο της Βαλκανικής Χερσονήσου. Όσον αφορά τη Γαλλία, είχε πληγωθεί σημαντικά το γόητρό της μετά από τους Ναπολεόντιους πολέμους, οπότε η ανάμειξή της στο ελληνικό ζήτημα ήταν μια ευκαιρία για να αποδείξει στους εταίρους και ανταγωνιστές της ότι ήταν ακόμη παρούσα στη διεθνή πολιτική σκηνή. Τέλος, μόλις το 1825 στη Ρωσία είχε ανέλθει στο θρόνο ο νέος Τσάρος Νικόλαος I, ο οποίος ήταν υπέρμαχος μιας επιθετικής πολιτικής σε βάρος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, με στόχο να ελέγξει έμεσα ή άμεσα τα Βαλκάνια. Ο απότερος σκοπός του ήταν η ρωσική πρόσβαση στην Μεσόγειο θάλασσα. Επομένως, όλες οι παραπάνω δυνάμεις θα είχαν όφελος με την ειρήνευση στην περιοχή και τη δημιουργία ενός νέου κρατηδίου. Οι αποφάσεις των μεγάλων δυνάμεων κοινοποιήθηκαν στην Οθωμανική διοίκηση, η οποία όμως επίσημα δεν έδωσε καμία απάντηση. 3 μήνες αργότερα, και μετά από άκαρπες διπλωματικές επαφές, έλαβε χώρα η ναυμαχία του Ναβαρίνου, όπου ο ενωμένος στόλος των μεγάλων δυνάμεων κατανίκησε τον αντίστοιχο τουρκο-αιγυπτιακό του Ιμπραήμ. 2 μήνες μετά από τον Ναβαρίνο, το Δεκέμβριο του 1927, οι μεγάλες δυνάμεις έστειλαν ένα πρωτόκολλο στο Σουλτάνο, γνωστοποιώντας του ότι αυτές θα εμπλέκονταν άμεσα στο ελληνικό ζήτημα δια των όπλων, εάν εκείνος δεν συμμορφωνόταν. Ακολούθως, στις 18 Ιανουαρίου του 1828, ο Ιωάννης Καποδίστριας κατέφθασε στο ναύπλιο με βρετανικό σκάφος για να αναλάβει χρέη πρώτου κυβερνήτη της Ελλάδος. Αυτός ανέλαβε το παραπάνω αξίωμα κατόπιν απόφασης της Τρίτης Εθνοσυνέλευσης της Τριζίνας που είχε συγκληθεί πριν από περίπου 10 μήνες. Ο Καποδίστριας γνώριζε τις δεσμεύσεις του προς τις μεγάλες δυνάμεις, δηλαδή πως επρόκειτο να συγκροτήσει από μηδενική βάση ένα κράτος αυτόνομο αλλά όχι ανεξάρτητο, αφού αυτό θα ήταν φόρο υποτελές στον Σουλτάνο. Επιπλέον, το νέο αυτό κράτος ήταν περιορισμένο εδαφικά, περιλαμβάνοντας ουσιαστικά την Πελοπόννησο, τη Στερεά και τις Κυκλάδες, ενώ στο εσωτερικό του επικρατούσε η αναρχία για μια ακόμη φορά, φτάνοντας οι Έλληνες στα πρόθυρα ενός νέου εμφυλίου πολέμου. Να σημειωθεί δε ότι η Πελοπόννησος και ένα μεγάλο τμήμα της Στερεάς ήταν ουσιαστικά εκ νέου υπό τον Οθωμανικό έλεγχο, αφού οι δυνάμεις του Ιμπραήμ είχαν κυριαρχήσει επί των εξεγερμένων.
Τότε ένα γαλλικό στράτευμα εξουσιοδοτήθηκε να αποβιβαστεί στην Πελοπόννησο και να προβεί στην εκαθάριση της περιοχής από τις Οθωμανικές δυνάμεις. Πράγματι, οι τουρκογυπτιακές δυνάμεις εξουδετερώθηκαν, ενώ οι Γάλλοι παρέμειναν στην περιοχή έως σχεδόν την έλευση του Όθωνα. Θα πρέπει όμως να αναφερθεί ότι τα γαλλικά στρατεύματα συνοδεύονταν και από μια στρατιά επιστημόνων που διενήργησε πάσης φύσεως μελέτες στην περιοχή και κυρίως αρχαιολογικές. Η εξέλιξη αυτή, δηλαδή η γαλλική παρουσία στην Πελοπόννησο, εξόργησε το Σουλτάνο, ο οποίος προέβησε αντίπεινα ιδίως σε βάρος των Ρώσων. Έτσι εκείνος ανακάλεσε την σύμβαση του Άκερμαν που είχε συναυθεί το 1826, με αποτέλεσμα να κλείσουν τα στενά των Δαρδανελίων για όλα τα ξένα πλοία, πλήττοντας αυτό το μέτρο πρωτίστως τα ρωσικά συμφέροντα. Συνάμα ο Σουλτάνος διακήρυξε ότι θα ξεκινούσε έναν πόλεμο εναντίον των Δυτικών, χαρακτηρίζοντας τον ιερό και αποδίδοντάς του θρησκευτική χρειά. Έτσι κάλεσε όλους τους μουσουλμάνους εντός και εκτός της επικράτειάς του να πολεμήσουν εναντίον των αλοπίστων σε έναν ιερό πόλεμο που δεν θα διέφερε και πολύ από εκείνον των σταυροφόρων. Η απάντηση του Τσάρου προς τον Σουλτάνο δεν άργησε να έρθει. Τον Ιούλιο του 1828, ρωσικά στρατεύματα με επικεφαλής τον ίδιο τον Τσάρο Νικόλαο τον πρώτο εισήλθαν επί της Οθωμανικής επικράτειας και πέρασαν το Δούναβι κατηφορίζοντας την ανατολική ακτή των Βαλκανίων. Έτσι ξέσπασε ο 10ος Ρωσοτουρκικός πόλεμος. Τα ρωσικά στρατεύματα νόμιζαν πως θα έκαναν έναν απλό περίπατο, αλλά αντιμετώπισαν ισχυρή αντίσταση κατά την πολιορκία των πόλεων. Έτσι οι Ρώσοι ήρθαν αντιμέτωποι με τα μεγάλα προβλήματα του επισιτισμού και της υγιεινής. Απόρρια αυτών των δυσχεριών ήταν η πρόκληση ασθενειών, οι οποίες σκότωσαν στην πραγματικότητα περισσότερους Ρώσους στρατιώτες από ό,τι τα Οθωμανικά βόλια. Ταυτόχρονα μια άλλη ρωσική στρατιά κατευθύνθηκε προς τον Κάφκασο, δημιουργώντας το ανατολικό μέτωπο του πολέμου. Εκεί η κατάληξη ήταν πιο επιτυχής για τους Ρώσους έως τα τέλη του 1828. Εν τω μεταξύ, οι μεγάλες δυνάμεις μαζί και η Ρωσία δεν έπαψαν να πιέζουν διπλωματικά την Οθωμανική Αυτοκρατορία, αξιώνοντας τη δημιουργία ενός υποτελούς ελληνικού κράτους. Έτσι, τον Ιούλιο και τον Νοέμβριο του 1828 απέστειλαν δύο νέα πρωτόκολλα στον Σουλτάνο, γνωστοποιώντας του μεταξύ άλλων ότι θα έθεταν τις Κυκλάδες και την Πελοπόννησο υπό την προστασία τους. Το Δεκέμβριο του ίδιου έτους ακολούθησε και ένα τρίτο πρωτόκολλο, το λεγόμενο πρωτόκολλο του Πόρου, γιατί υπογράφηκε στο ομώνυμο νησί του Αργοσαρονικού, με το οποίο οι μεγάλες δυνάμεις προσδιορίσαν εδαφικά και πολιτιακά το μελλοντικό ελληνικό κράτος. Αυτές υιοθέτησαν τις γαλλικές προτάσεις περί συνόρων, σύμφωνα με τις οποίες το νέο κράτος έπρεπε να φτάνει μέχρι τον Όλυμπο και να περιλαμβάνει ίσως ακόμα και την Κρήτη. Επιστρέφοντας στο πεδίο των μαχών την άνοιξη του 1829, οι επιτιθέμενοι Ρώσοι ενισχύθηκαν με νέα στρατεύματα, ο Τσάρος επέστρεψε στην Αγία Πετρούπολη και επικεφαλής του στρατεύματος στέθηκε ο Γερμανός Hans Karl von Diebitz. Ο Ντίμπιτς εφήρμοσε νέες τακτικές πολέμου και με τα ξεκούραστα στρατεύματά του έκαμψε την άμυνα των Οθωμανών. Τον Μάρτιο, οι μεγάλες δυνάμεις απέστειλαν ένα νέο πρωτόκολλο στην Οθωμανική κυβέρνηση, το πέμπτο κατά σειρά πρωτόκολλο, προτείνοντας το ελληνικό κράτος να φτάνει εδαφικά μέχρι τη γραμμή Άρτας Παγασιτικού, αλλά εξαιρώντας τη Σάμο και την Κρήτη. Οι όροι αυτοί και πάλι απορρίφθηκαν από τον Σουλτάνο, ενώ δυσαρέστησαν και τους επαναστατημένους Έλληνες, οι οποίοι επιδίωκαν ένα μεγαλύτερο σε έκταση κράτος, που θα ήταν επίσης πλήρως αυτόνομο και ανεξάρτητο. Να σημειωθεί δε ότι σε όλες αυτές τις διπλωματικές διαβουλεύσεις των μεγάλων δυνάμεων για την σύνταξη όλων των πρωτοκόλων συμμετείχε παρασκηνιακά και ο Ιωάννης Καποδίστριας, ο οποίος αγωνιζόταν για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα αυτών των διεργασιών και έχοντας ως βασικό στόχο την ένταξη της Κρήτης στο μελλοντικό νεοελληνικό κράτος.
Σχετικά με τον Ρωσοτουρκικό πόλεμο, όλο το καλοκαίρι του 29 τα τσαρικά στρατεύματα σημείωναν νίκες φτάνοντας μέχρι τη Θράκη. Οι Ρώσοι από όπου περνούσαν λαιλατούσαν και κατέστρεφαν τις περιουσίες των αμάχων, σπέρνοντας τον δρόμο στους Οθωμανούς. Στα τέλη του Αυγούστου έφτασαν σε απόσταση σχεδόν 70 χιλιόμετρων από την Κωνσταντινούπολη, προκαλώντας τον πανικό τόσο στους κατοίκους όσο και στην Οθωμανική διοίκηση. Έτσι, ο Σουλτάνος αναγκάστηκε να ζητήσει ανακοχή για την έναρξη των διαπραγματεύσεων που θα έλυγαν τον πόλεμο. Πράγματι, στις 14 Σεπτεμβρίου του 1829 στην Ανδριανούπολη υπογράφηκε η ομώνυμη συνθήκη από τους εκπροσώπους των δύο αντιπάλαιων δυνάμεων, δηλαδή τον Γκόμι Αλεξέη Φιοντορόβιτς Ορλόφ και τον Αμπντουλκαντίρ Μπέι για τη Ρωσία και την Οθωμανική Αυτοκρατορία αντιστοίχως. Η Ρωσία ήταν η νικήτρια του πολέμου, οπότε επέβαλε σχεδόν όλους τους όρους που επιθυμούσε στους Οθωμανούς. Επιγραμματικά και όσον αφορά το ανατολικό μέτωπο, η Ρωσία κέρδιζε τη Γεωργία και τα χανάτα του Ερεβάν, που σήμερα είναι η πρωτεύουσα της Αρμενίας, και του Ναχιτσεβάν, που βρίσκεται στο σημερινό Αζερμπαϊτζάν. Επίσης, τα στενά των Δαρδανελίων άνοιξαν για όλα τα εμπορικά πλοία, ένας όρος όμως που επικυρώθηκε και εφαρμόστηκε 4 χρόνια αργότερα με τη συνθήκη του Χιουνκάρι-Σκελεσί. Επίσης, οι Ρώσοι έμποροι που δραστηριοποιούνταν στην Οθωμανική επικράτεια υπάγονταν πλέον στην νομική προστασία του Ρώσου πρέσβη. Όσον αφορά τα Βαλκάνια, ανακηρύχθηκε η ανεξαρτησία της ηγεμονίας της Σερβίας υπό την ηγεσία του Μίλος Ομπρέντοβιτς, ο οποίος είχε ηγηθεί της δεύτερης Σερβικής Επανάστασης πριν από περίπου 10 χρόνια. Επιπλέον διευρύθηκαν τα όρια της Βλαχίας, η οποία μαζί με την Μολδαβία τέθηκαν υπό την προστασία της Ρωσίας, έως ότου η Οθωμανική Αυτοκρατορία αποπλήρωνε τις πολεμικές αποζημιώσεις προς τον Τσάρο. Τέλος, όσον αφορά το ελληνικό ζήτημα, ο Σουλτάνος υποσχέθηκε να αναγνωρίσει τη σύσταση ενός υποτελούς σε εκείνον ελληνικού κράτους, το οποίο θα ήταν πλήρως ελεύθερο ως προς την εσωτερική διοίκησή του. Ουσιαστικά λοιπόν με αυτόν τον τρόπο ο Σουλτάνος αποδεχόταν τη συνθήκη του Λονδίνου του 1827. Σχετικά με τα εδαφικά όρια του ελληνικού κράτους, ο Σουλτάνος αποδεχόταν τη γραμμή Άρτας Παγασιτικού, όπως δηλαδή αυτή είχε προτεθεί στο τελευταίο πρωτόκολλο από τις μεγάλες δυνάμεις την άνοιξη του 1829. Εν κατακλείδη, με τη συνθήκη της Αδριανούπολης, η Οθωμανική Αυτοκρατορία δέχθηκε το πρώτο μεγάλο πλήγμα επί των ευρωπαϊκών εδαφών της. Επίσης, τότε για πρώτη φορά ο Σουλτάνος υποσχέθηκε την αναγνώριση ενός αυτόνομου και υποτελούς ελληνικού κράτους, μια εξέλιξη αρκετά σημαντική για την πορεία προς την εθνική ανεξαρτησία, την οποία όμως η ρωσική πολιτική παρουσίασε σαν αποκλειστικά δικό της κατόρθωμα. Τα γεγονότα που ακολούθησαν ήταν καταιγιστικά. 5 μήνες μετά από τη συνθήκη της Αδριανούπολης, τον Φεβρουάριο του 1830, αναγνωρίστηκε η ανεξαρτησία του ελληνικού κράτους με πρώτο ηγεμόνα τον πρίγκιπα Λεοπόλδο του Σάξ-Κόμπουργκ, τον μετέπειτα βασιλέα των Βέλγων. Ουσιαστικά με τα δύο παραπάνω πρωτόκολλα, αφενός επιτεύχθηκε η αναγνώριση της ανεξαρτησίας της Ελλάδας, αφετέρου όμως καθαιρέθηκε προειδοποίητα και πρόωρα ο Καποδίστριας από την ηγεσία της χώρας. Ωστόσο, το καλοκαίρι του 1830, ο Λεοπόλδος απάντησε αρνητικά στο κάλεσμα των μεγάλων δυνάμεων για να ανέλθει στον ελληνικό θρόνο, ενώ 14 μήνες αργότερα, το Σεπτέμβριο του 1831, ο Καποδίστριας δολοφονήθηκε στο Ναύπλιο. Ακολούθησαν περίπου 8 μήνες χάους. Οι πρωταγωνιστές της εγχώριας πολιτικής σκηνής ήταν ο Αυγουστίνος Καποδίστριας, ο αδελφός του δολοφονημένου κυβερνήτη, και ο Ιωάννης Κολέτης, οι οποίοι αντιμάχονταν για την εξουσία, οδηγώντας ουσιαστικά το υποσύσταση ακόμη κράτος στη διάλυσή του. Τελικά, τον Μάιο του 1832,
Ο πρίγκιπας Όθωνας της Βαβαρίας ανακηρύχθηκε βασιλέας της Ελλάδος και οι μεγάλες δυνάμεις έθεσαν εαυτούς εγγυήτριες για την ανεξαρτησία του νεοσύστατου βασιλείου.